Καλησπέρα σε όλους τους traders και μετά από αρκετό καιρό κάνω ένα βιντεάκι. Καλή εβδομάδα κιόλας. Πάμε να δούμε τι παίζει με το κλείσιμο το σημερινό. Αυτό που ήθελα να... και μην το ξεχάσω. Ευχαριστώ όλα τους φίλους και τις φίλες που συμμετέχουν στο blog και πόσο μάλλον τα παιδιά τα οποία ανεβάζουν και διαγράμματα και προτείνουν επιχειρηματολογώντας μάλιστα αυτά που προτείνουν, κάτι το που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Τους ευχαριστώ και σας ευχαριστώ όλους και για τη συμμετοχή σας και για την όλη την προσπάθεια που κάνουμε, η οποία θέλω να ξεφύγει λίγο από τα τετριμένα, να είναι κάτι παραπάνω από μόνο και πρακτικό, αλλά θέλω να περνάει και μηνύματα, να είναι και εκπαιδευτικό, να βοηθάει στην αλλαγή της φιλοσοφίας μας σχετικά με τις αγορές και νομίζω ότι κάτι γίνεται σιγά σιγά. Πάμε να δούμε λίγο γρήγορα την αγορά. Off-chain αυτός. Off-chain έκανε ένα κακό κλείσιμο, όπως το είδατε και όλοι σας. Κάναμε ένα καλό intraday παιχνίδι προς τα πάνω, άνοιξε η αγορά, αλλά μετά αργά ή γρήγορα μάλιστα έδωσε και ωραίο σήμα short. Θα το δούμε σε λιγάκι. Και μάλιστα έκανε και νέο χαμηλό. Είναι αυτό που σας είπα, μην αγνοείτε τα χαμηλότερα υψηλά που κάναμε. Ήταν αυτή εδώ η ζώνη, εδώ κάναμε το χαμηλότερο υψηλό και πλέον ήδη βαδίζουμε στο χαμηλότερο χαμηλό. Εδώ θα μπορούσε κάποια στιγμή να πάμε λίγο χαμηλότερα και ξανά πάλι μια αντίδραση και ξανά πάλι κάτω. Αυτό μην το αγνοείτε, το price action μιλάει από μόνο του, δεν υπάρχει πλέον δικαιολογία. Ήδη φαίνεται ότι με τα higher lows και higher highs, αυτό το νόμο του price action, ήδη η τάση αρχίζει και κατηφορίζει. Τώρα, το πολύ σημαντικό πλέον σημείο για να πούμε ότι με βάση το price action ότι η τάση γυρίζει σε ανωδική είναι να πρέπει να πέσει οπωσδήποτε το υψηλό του 4.37 και βάλε. Εκεί αναιρείται αυτή εδώ η καθοδική κίνηση, έστω και βραχυπρόθεσμη, έστω και μικρής μικρού δάφους, άρα λίγο προσοχή. Πάμε να δούμε λίγο 30 λεπτό, το οποίο 30 λεπτό στο τέλος έδωσε ένα κερί θετικό. Εδώ είναι το σημείο 0 που σήμερα έδωσε ένα ωραίο σημείο short. Σας το είχα πει, το είπε και ο TK, μάλιστα εγκαίρος και αυτός το είπε. Έδωσε το πρώτο λευκό 30 λεπτό που ήρθε. Τώρα άψα και εγώ κάποια στιγμή προσοχή στο πρώτο 30 λεπτό που θα γίνει κόκκινο, μπορεί να δώσει σήμα για short. Όντως το σήμα short δεν δόθηκε χαμηλά εδώ στο 4.24, ξεπεράσαμε αυτό το σκόπελο, ο οποίος βέβαια ήταν λίγο σχετικά αδύναμος, και μετά φτάσαμε στον επόμενο σκόπελο του 4.28, στο οποίο κολλήσαμε και μάλιστα κάναμε και ένα ωραίο reversal κερί, και αν δεν άνοιγε στο πρώτο, άνοιγε στο δεύτερο. Και μάλιστα στο 60 λεπτό ήταν ακόμα πιο καθαρό. Να το, ήταν ένα ωραίο κερί κόκκινο 60 λεπτό, το οποίο έδινε την ευκαιρία σε κάποιον είτε να αυξήσει θέση είτε να ξαναβγεί short. Και αυτή η κίνηση μας οδήγησε σε νέα χαμηλά. Το κλείσιμο μας έδωσε μια ωραία κινησούλα έτσι θετική στο τέλος, αφήνοντας ένα ερωτηματικό για μια πιθανή πάλι κόντρα κίνηση προς τα πάνω. Βραχυπρόθεσμα κίνηση ακόμα παραμένει σε πώληση, όπως το έχουμε ξαναπεί πάρα πολλές φορές. Θα δούμε λίγο γενικό δείκτη. Γενικός δείκτης, παρόμοια κατάσταση. Απλά ο γενικός δείκτης δεν έκανε χαμηλότερο χαμηλό. Θα μπορούσα να πούμε ότι σχεδόν διπλοπάτωσε, όχι ακριβώς. Ακριβώς το ίδιο σκηνικό και στον γενικό δείκτη, δεν αλλάζει κάτι, διαφοροποιείται ιδιαίτερα. Απλά ο γενικός δείκτης είναι λίγο πιο σκληρός, πιο καλός, γιατί αυτή τη στιγμή ακόμα κρατάει το 1305, κοντά είναι το 1300, και φυσικά η πάρα πολύ σημαντική ζώνη 87-80 είναι πάρα πολύ σημαντική ζώνη αυτή εδώ. Όλοι το έχουν επισημάνει. Ο όγκος είναι σταδιακά αυξανόμενος.
Φτάνει βέβαια και τα πακέτα και η τζίρη των τραπεζών και της Αλφα, αν θυμάμαι καλά. Ναι, νάτος, πώληση 23 εκατομμύρια, τεμάχια. Πακέτα, για να δούμε, έγιναν 9 εκατομμύρια, με την Αλφα να προηγείται, ΑΤΠ, ΟΠΑ, ΟΤΕ και Φούφου Group, 9 εκατομμύρια πακέτα, και τα υπόλοιπα 220 εκατομμύρια ήταν τζίρος. Ο τζίρος έχει αυξηθεί πάρα πολύ αυτές τις τελευταίες ημέρες και έχει μείνει και ένα εκτέλεστο πολιτών 23 εκατομμύρια τεμάχια στο 74. Πάμε παρακάτω. Ο γεγονός της είπαμε κράτησε 3 συνεχόμενα κόκκινα κεριά. Αν θεωρητικά έρθει ένα ωραίο λευκό κεριά αύριο, τότε οπωσδήποτε θα δώσει μια ευκαιρία για αγορές και πιθανόν να επηρεάσει την βραχυπρόθεσμη τάση. Πάμε να δούμε λίγο το Δούτουρου. Ο Δούτουρου, όπως βλέπετε, με το price action ήδη έχει κάνει και αυτό χαμηλότερο χαμηλό. Αυτό εδώ, μόνο αν περάσει το 206, τότε αναιρείται αυτή η κίνηση και αρχίζουμε και κοιτάμε προς τα πάνω. Απλά αυτός βέβαια απέχει αρκετά ώστε να δώσει το χαμηλότερο χαμηλό. Άρα αυτή τη στιγμή λέμε ότι βρίσκεται σε ένα range, αρχίζει και δημιουργεί ένα τριγωνάκι, το οποίο όποιο σπάσει θα δώσει μια ωραία κινησούλα. Να το τριγωνάκι, εδώ αυτή η γραμμή, βραχυπρόθεσμη γραμμή τάσης, θα μπορούσε, εάν διασπαστεί, να ενεργοποιήσει κάποια σήματα. Και από την άλλη έχουμε αυτό εδώ, το οποίο σήμερα απειλήθηκε, αλλά τελικά όμως δεν έσπασε. Να το μαζέψανε ακριβώς στο όριο, το μαζέψανε πάνω. Έχουμε και αυτή την γραμμή η οποία δοκιμάστηκε και κάνουμε retest. Το πρώτο retest ήταν άστοχο. Τώρα πάμε για το δεύτερο. Έχει μεγάλη σημασία. Ο Δούτουρου φαίνεται ότι έχει μια δυναμική, αλλά προσοχή, γιατί οι τράπεζες έχουν διάφορα θεματάκια, διάφορες ειδήσεις και με τη Samsung. Οφτσέμ, χαρακτηριστικό παράδειγμα range, έχει μπλέξει εδώ πέρα τα μπουτια του στο range μεταξύ του 13.10 με 12.65, έχει μπλέξει τα μπουτια του. Γενικώς ο Οφτσέμ παρουσιάζει αρκετές δυσκολίες ώστε να βρει ένα αριθμό, έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ κόσμο σε αυτό το εύρος των τιμών. Βλέπω κάτι το σημαντικό, ναι μεν, αλλά είναι, είπαμε, όσο κρατάει το 65 είμαστε μια χαρά, αλλά αυτή τη στιγμή που δεν σπάει και το 13-10 δεν βλέπουμε κάποια κίνηση και ούτε θα δούμε μια κίνηση. Okay. Έχουμε και τη γραμμή τάσης αυτή εδώ πέρα που θα μας οδηγήσει όταν διασπαστεί το 13-10 γύρω στο 13-35, που εκεί θα έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον να δούμε πώς θα παίξει η ιστορία. Αυτή εδώ γραμμή δεν έρχεται από μακριά, τη δοκιμάσαμε εκ νέου, φύγαμε σήμερα προς τα πάνω. Το κλείσιμο πάλι όμως δεν ήταν πάρα πολύ θετικό, γιατί πάλι καταφέραμε και κλείσαμε κάτω από το υψηλό αυτό εδώ της ημέρας στις 10 Ιανουαρίου, ο οποίο μας είχε ταλαιπωρήσει πάρα πολλές μέρες. Πάλι σήμερα ακριβώς από κάτω σχεδόν κλείσαμε. Θέλω να πάει μια ταλαιπωρία με το Φτσέμ. Εντάξει, η Ήτικα την είχαμε πει και δεν θυμάμαι την Παρασκευή, την Πέμπτη σας την είχα δείξει. Με αυτό το σχηματισμό σας είπα ότι αργά ή γρήγορα κάτι θα γίνει. Τσαφ έγινε σήμερα. Και η Αλφα την ανέβασα με intraday, κράτησε αυτή εδώ η ζώνη και έφυγε προς τα πάνω. Πάρα πολύ καλή, όποιος την πρόλαβε. Δεν έκανε ένα ωραίο κλεισματάκι, αλλά και αυτή είναι ακόμα μπλεγμένη εκεί στο range. Περιμένει τη λύση να φύγει προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Να την κρατάνε, είναι μέσα στο range αυτό. Δεν έχει πάρει ακόμα τάση. Η 3 έκλεισε θετική, αλλά και αυτή είναι της υπομονής. Η Μίγα είναι 0. Ο ΤΕ, μεγάλη σφαλιάρα ο ΤΕ. Χαμηλότερα χαμηλά, χαμηλότερα υψηλά, χαμηλότερα χαμηλά. Σαφώς είναι σε μια καθοδική τάση. Ο στόχος της Φίνας λέει κάπου εδώ στο 10.55, που κατά διαολική σύμπτωση είναι πάρα πολύ κοντά αυτή η σημαντική στήριξη, η γραμμή στήριξης. Ο ΠΑΠ, για να δούμε. Και το ΠΑΠ χώσανε, χαμηλότερο υψηλό, χαμηλότερα χαμηλό. Η τάση δείχνει προς τα κάτω. Υπάρχει αυτό το κανάλι, το καθοδικό. Υπάρχει ένα κανάλι καθοδικό, το οποίο δείχνει κάτω. Αναιρείται όλη η ιστορία πάνω από το
10, χοντρά σας το λέω. Και ο ΤΕ και ο ΠΑΠ και ο Φουφου Group πίεση σήμερα. Και δεν το βλέπω. Ο Φουφου Group ξεκάθαρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Έχει χαλάσει αρκετά. Κάτσε να δω. Ναι, και η Μπέλα πάει να πιάσει το στόχο της. Την έχουμε πει. Κάπου εδώ πέρα πάνω από το 12 νομίζω είναι, να θυμάμαι. Ελπέ μαύρο χάλι και κακό κλείσιμο. Μακριά και αγαπημένη. Ο Πειραιάς κάτω από το κανάλι. Δεν μας τα λέει καλά. Δεν μας έδωσε κάποιο σήμα για να πούμε ότι μπαίνουμε. Η Eurobank καλός όγκος σήμερα, αλλά το κερί αμφιλεγόμενο. Άμα μας έκρινε λίγο πιο ψηλά, ίσως θα μπορούσε κάποιος και σήμερα να μπει με long, με μεγάλο ρίσκο όμως, γιατί είναι πολύ τρελόχαρτο αυτό το χαρτί. Τρελόχαρτο το χαρτί, ναι, σωστός. Φρίγο, αδιάφορο. Η ΜΟΗ δυσκολεύτηκε σήμερα να κρατάει αυτό το κανάλι, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο ακόμα θα αντέξει. Η Βιοχάλκο πάρα πολύ άσχημη συμπεριφορά, έχει καεί, και η ΔΕΗ έχει κάνει δύο απίστευτα. Έχει κάνει ένα συνδυασμό εδώ των τριών κεριών πάρα πολύ άσχημο τις προάλλες. Σήμερα ξανά ένα πάρα πολύ άσχημο Engulfing, Bears Engulfing. Εδώ αρχίζει και υποδηλώνει ότι υπάρχουμε και αυτοί για το χαμηλότερο υψηλό. Ήδη αρχίζουμε και το έχουμε διαμορφώσει. Αν χάσουμε τη ζώνη του 11.90 με δύναμη προς τα κάτω, τότε θα πάμε στο κλασικό 11.40 για άλλη μια φορά. Η ΕΧΑΕ κάποια στιγμή πιέστηκε, αλλά την κρατήσαν πάλι στο όριο στο 61,8 και Ελάκτορας, νομίζω ότι υπάρχει κάτι ενδιαφέρον για εκτέρνα, μεγάλους σειρές πάνω, αδυναμία των αγοραστών να κρατήσουν τα κέρδη, είναι και αυτό κάτι το οποίο πρέπει να προσεχθεί. Ο Μυτιληναίος έδειξε μια καλύτερη εικόνα και έκανε και ένα φάκελο bullish engulfing. Αυτά. Τιτάνας πάρα πολύ άσχημο κλείσιμο με μεγάλη ρόμπο στα κάτω. Δεν είναι κάτι το οποίο με το κερί, κάτω από το κανάλι με κλείσιμο. Μας χάλασε και αυτός. Βρώμησε. Η ΑΡΕΓ είναι πάρα πολύ καλή όπως πάντα. Και ο Φουρλής, ο οποίος παραμένει και στα υψηλά και κρατάει. Βέβαια όχι με την ίδια δυναμική όπως είχε παλιά. Και η Μέτκα έκανε ένα κλεισματάκι. Εδώ Νάτι έκανε ένα κλεισματάκι. Κρατάει ακόμα τα υψηλά της. Θα μπορούσε να δώσει μια κινησούλα προς τα πάνω. Και όπως δώσει σε φίλους κατηδίαν, όλα είναι πάρα πολύ fragile, έτσι, ευαίσθητα. Από στιγμή μπορεί να γίνει στραβή και προς το καλό και προς το χειρότερο. Η LOT στην κάτω πλέον στήριξη. Εάν χαθεί αυτή εδώ η στήριξη, ήδη έχει κάνει το χαμηλότερο υψηλό και αυτή. Μεγάλη προσοχή, μεγάλη προσοχή. Οι χαρτιά leaders δείχνουν σαφώς μια αδυναμία και ήδη έχουν συγχρονιστεί με τα χαμηλότερα υψηλά του γενικού δείκτη και ΦΤΣΕ. Έχουν συγχρονιστεί και ο ΠΑΠ και η ΔΕΗ και ο ΤΕ. Και η ΔΕΗ μπορώ να πω. Ο ΤΕ και ο ΠΑΠ έχουν συγχρονιστεί με το γενικό δείκτη χαμηλότερα υψηλά. Άρα πολύ προσοχή στο price action. Okay. Δεν υπάρχει δικαιολογία. Ήδη η τάση αρχίζει και διαμορφώνεται να είναι καθοδική λόγω του price action. Όχι για άλλο λόγο. Καλή συνέχεια σε όλους, καλό απόγευμα, τα λέμε πάλι αύριο ξανά στο κλασικό post, στο κλασικό σημείο με όλη την παρέα. Άντε, καλή συνέχεια. Καλά κέρδη.